Κάπου στη μέση. Η δήλωσή σας ότι ήταν η καλύτερη παρουσία Έλληνα πρωθυπουργού στη Γερμανία ισχύει? Η δήλωσή μου ήταν ότι ήταν η καλύτερη συνέντευξη που έχω δει τα τελευταία 5 χρόνια σε διεθνές περιβάλλον. Πιστεύω αυτό το πιστεύω τόσο για το περιεχόμενο της συνέντευξης, όσο και για την επικοινωνιακή της οργάνωση. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι ο Πρωθυπουργός ο κύριος Τσίπρας είναι ένας άνθρωπος που είναι πολύ πρικισμένος όσον αφορά την εκφορά του δημόσιου λόγου και ταυτόχρονα κατάφερε σε αυτή την πολύ δύσκολη χρονική συγκυρία της συνάντησης με την κυρία Μέρκελ να θέσει πράγματα που ήταν, πιστεύω εγώ, ενδιαφέροντα τόσο για το ελληνικό κοινό όσο και για το γερμανικό κοινό που τον άκουγε. Ναι, αλλά αυτή την ισορροπία είδα. Επιτρέψτε μου λίγο. Αναφέρεστε στον κύριο Τσίπρα ή στο περιβάλλον του Μαξίμου. Η δήλωση Βαρουφάκη δεν είναι σε πλήρη διάσταση των όσων λέει ο κύριος Τσίπρας? Δηλαδή, πάμε για ρήξη ή όταν κάνουμε τη ρήξη να είστε μαζί μας? Την καταδίκασα, όπως είδατε, από την αρχή. Είπα ότι τη λέξη ρήξη κανένας Έλληνας αξιωματούχος, υπουργός, όπως θέλετε πέστε το, δεν πρέπει αυτή τη στιγμή που βρισκόμαστε στο στάδιο των λεπτών χειρισμών να την πιάνει στο στόμα του. Τελικά, κύριε